Σήμερα θα μιλήσουμε για την επιστήμη απλά, αν πατήσω εντάξει, λοιπόν, πώς επικοινωνούμε αποτελεσματικά την επιστήμη στο ευρύ κοινό. Και να σας πω εδώ ότι συνήθως στα σεμινάρια επικοινωνίας της επιστήμης που κάνουμε, απευθυνόμαστε σε ερευνητές, σε κόσμο δηλαδή που είναι μέσα στα εργαστήρια και κάνει έρευνα. Και στόχος είναι να τους δώσουμε συμβουλές για το πώς να επικοινωνούν, πώς να μιλάνε για την επιστήμη τους με το ευρύ κοινό. Αλλά σήμερα είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη, γιατί δεν μιλάω μόνο, νομίζω, σε ερευνητές, αλλά και σε δημοσιογράφους ή σε μελλοντικούς δημοσιογράφους. Και ίσως και κάποιοι από εσάς να θέλετε να ειδικευτείτε ακριβώς και στην επικοινωνία συγκεκριμένα ιατρικών και επιστημονικών θεμάτων, αυτό που ονομάζουμε επιστημονική δημοσιογραφία. Και οι επιστήμονες και οι δημοσιογράφοι σίγουρα έχουμε κάποιες διαφορές στον τρόπο που προσεγγίζουμε πολλές φορές το αντικείμενό μας, αλλά θεωρώ ότι έχουμε και πάρα πολλά κοινά. Στην καλύτερη περίπτωση, λοιπόν, θεωρώ πως και οι δύο κατηγορίες επαγγελματιών ψάχνουν να βρουν την αλήθεια. Έτσι, επίσης, αντιλαμβανόμαστε όλοι πως η γνώση μπορεί να έχει αντίκτυπο μόνο εάν την ακούσουν πολλοί, αν τη μάθουν πολλοί και άλλοι εκτός από εμάς. Οπότε, αντιλαμβανόμαστε, νομίζω, και επιστήμονες και δημοσιογράφοι πόσο σημαντική είναι η αποτελεσματική επικοινωνία. Σήμερα, λοιπόν, λέω να μιλήσουμε για δύο θέματα. Στο πρώτο μέρος θα σας δώσω κάποιες απλές συμβουλές για το τι να προσέχουμε και τι να αποφεύγουμε όταν θέλουμε να μιλήσουμε για επιστήμη στο ευρύ κοινό, και θα επικεντρωθώ σε 3-4 απλές συμβουλές. Και στο δεύτερο μέρος, το οποίο θεωρώ πολύ σημαντικό, ακριβώς επειδή ζούμε σε έναν κόσμο που βομβαρδιζόμαστε από πληροφορίες από παντού, έτσι, και ιατρικές επιστημονικές πληροφορίες, στόχος είναι να καταλάβουμε πώς ξέρουμε τι είναι επιστημονικά έγκυρο και τι δεν είναι. Δηλαδή, πώς επιλέγουμε την έγκυρη επιστημονική πηγή, πώς συλλέγουμε τις πληροφορίες μας, ούτως ώστε αργότερα να τις επικοινωνήσουμε. Αυτά τα δύο, λοιπόν. Θέλω όμως να ξεκινήσω, ίσως με μια έτσι κοινή παραδοχή, και θα ξεκινήσω με ένα απόφθεγμα από τον υπέρτατο Καρλ Σέιγκαν, ο οποίος είναι ένας κορυφαίος αστρονόμος, ήταν κορυφαίος αστρονόμος, αστροφυσικός, γνωστός για τη μεγάλη προσπάθεια που έκανε να καταστήσει προσιτές τις αρχές της επιστήμης στον απλό κόσμο. Και αν και πάνε σχεδόν 30 χρόνια από το θάνατό του, το 1996, τα λόγια του σήμερα θεωρώ ότι είναι πιο επίκαιρα από ποτέ. Είπε λοιπόν ο Καρλ Σέιγκαν ότι αν και ζούμε σε μια κοινωνία η οποία είναι απολύτως εξαρτώμενη από την επιστήμη και την τεχνολογία, εν τούτη σχεδόν κανένας δεν ξέρει τίποτα για επιστήμη και τεχνολογία. Η επιστήμη λοιπόν τρέχει, η τεχνολογία μπαίνει στις ζωές μας, και όμως η κοινωνία δεν ακολουθεί κατά ανάγκη με τους ίδιους ρυθμούς. Και ένα μεγάλο βάρος της ευθύνης για αυτό το πράγμα πέφτει βέβαια και στους ίδιους τους ερευνητές, στους ίδιους τους επιστήμονες, οι οποίοι μένουμε κλεισμένοι μέσα στα εργαστήρια, μιλάμε μόνο στους συναδέλφους μας και δεν είμαστε αρκετά, τέλος πάντων, εξωστρεφείς με την κοινωνία. Σήμερα, λοιπόν, περισσότερο από ποτέ, έχουμε ανάγκη η επιστήμη να φύγει από τα εργαστήρια, να φύγει από τις αίθουσες διδασκαλίας και να βγει έξω στον κόσμο και να μιλήσουμε για την επιστήμη απλά. Να φροντίσουμε να μην είναι για τους λίγους, λοιπόν, αλλά να είναι, αν γίνεται, για τους πολλούς. Και σε αυτόν τον αγώνα το βάρος πέφτει όχι μόνο στους ερευνητές, αλλά και στους δημοσιογράφους, ακριβώς γιατί οι δημοσιογράφοι λειτουργούν και ως μεσάζοντες, ως γεφυροποιοί μεταξύ των επιστημόνων και της κοινωνίας. Λοιπόν, πώς κάνουμε όμως την επιστήμη προσιτή στο μη εξειδικευμένο κοινό, πώς μιλάμε λοιπόν για επιστημονικά θέματα απλά και κατανοητά? Και πριν προσπαθήσω να σας δώσω κάποιες συμβουλές, κάποια tips, όπως λέμε, επικοινωνίας της επιστήμης, νομίζω πως οφείλω να πω ότι στην πραγματικότητα η απάντηση δεν είναι τόσο απλή. Σήμερα η επικοινωνία της επιστήμης, ακριβώς επειδή είναι τόσο σημαντική, έχει μελετηθεί, έχουν γίνει πειράματα γύρω από το θέμα, έχουν συλλεχθεί δεδομένα για το πώς πρέπει να κάνουμε σωστή επικοινωνία επιστήμης. Σήμερα, λοιπόν, υπάρχει μια καινούρια επιστήμη γύρω από αυτό το θέμα, η επιστήμη της επικοινωνίας της επιστήμης, έτσι, μια ολόκληρη, λοιπόν, ερευνητική κατεύθυνση, η οποία ασχολείται ακριβώς με τους τρόπους με τους οποίους μεταφέρουμε επιστημονικά θέματα στο κοινό. Σήμερα υπάρχουν προγράμματα σπουδών, τα οποία είναι αφιερωμένα ακριβώς στην επικοινωνία της επιστήμης. Και υπάρχουν μεταπτυχιακά προγράμματα και στην ελληνική γλώσσα, ας πούμε, στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, που προσφέρουν ακριβώς αυτό το αντικείμενο, το οποίο μπορούν να το παρακολουθήσουν και επιστήμονες ερευνητές, που τους ενδιαφέρει η επικοινωνία της επιστήμης, όπως και δημοσιογράφοι, υπεύθυνοι δημοσίων σχέσεων, επαγγελματίες σε μουσεία, σε κέντρα ερευνητικά κτλ. Άρα,
Πώς κάνουμε επικοινωνία της επιστήμης, δεν είναι κάτι απλό. Αυτό όμως φυσικά δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει και μια κοινή κατάσταση όπου μπορούμε να σας δώσουμε κάποιες συμβουλές και κάποια tips για το τι πρέπει να προσέχουμε και τι πρέπει να αποφεύγουμε. Λοιπόν, θα σας δώσω 2-3 πληροφορίες που εμένα με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ όταν προσπαθώ να επικοινωνήσω τη δική μου επιστήμη και ελπίζω να τις βρείτε χρήσιμες. Λοιπόν, καταρχήν, το πρώτο, σήμερα γνωρίζουμε πως ο κόσμος για να σε ακούσει, καταρχήν πρέπει να σε εμπιστευτεί. Ήρθε λοιπόν ίσως ο καιρός να προχωρήσουμε μακριά, πέρα από την παρουσίαση γεγονότων, στοιχείων, δεδομένων, γραφικών παραστάσεων, όπως βλέπετε εδώ και αριθμών, και να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε συναισθηματικούς δεσμούς μεταξύ επιστημόνων και κοινού. Και τι εννοώ εδώ? Εννοώ ότι αυτός ο οποίος μας ακούει πρέπει να νιώσει ότι αυτό το οποίο του λες τον αφοράει. Πρέπει εν ολίγης να κάνουμε τους ανθρώπους να νοιαστούν για αυτό που τους λέμε. Και ποιος είναι ο τρόπος να το κάνεις αυτό? Ένας τρόπος είναι να το κάνεις λέγοντας μια ιστορία, το λεγόμενο storytelling. Η ιστορία είναι γεγονότα τυλιγμένα σε συναισθήματα, έλεγε ο Όλσον το 2009. Και αυτό είναι πολύ σωστό. Οι ιστορίες είναι κάτι απλό, είναι κάτι εύπεπτο, είναι κάτι που κάνει τον κόσμο εύκολα να τις ξαναθυμηθεί. Γιατί μας πάει πίσω στον καιρό που οι Homo sapiens ζούσαμε σε σπηλιές και όπως όλα τα ζώα και όλα τα φυτά επικοινωνούν έτσι, το ένα με το άλλο με διάφορους τρόπους, μόνο οι άνθρωποι λένε ιστορίες. Έτσι. Οι άνθρωποι, η αφήγηση είναι ένα καθοριστικό χαρακτηριστικό συγκεκριμένα των Homo sapiens, των ανθρώπων, και μας ξεχωρίζει πραγματικά από το υπόλοιπο ζωικό βασίλειο. Ο εγκέφαλός μας λοιπόν έχει εξελιχθεί στο να είναι πολύ δεκτικός σε ιστορίες. Η ιστορία έχει ένα πολύ σημαντικό μέρος στην ανθρώπινη νόηση. Έτσι, οπότε, αν καταφέρουμε να πλησιώσουμε κάποια επιστημονικά δεδομένα που θέλουμε να περάσουμε μέσα σε μια ιστορία, αυτό μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ στο να περάσουμε το μήνυμά μας με έναν αποτελεσματικό τρόπο. Η δεύτερη συμβουλή έχει να κάνει με την ορολογία και τους τεχνικούς όρους τους οποίους χρησιμοποιούμε. Αυτό το οποίο ονομάζουμε jargon. Το jargon, η τεχνική ορολογία, είναι ίσως το μεγαλύτερο εμπόδιο στην κατανόηση επιστημονικών ιδεών από το κοινό. Είναι να το φαντάζεστε σαν ένα τοίχο γεμάτο τούβλα μεταξύ εσάς και του κοινού. Επίσης, το jargon, η επιστημονική ορολογία, είναι κάτι το οποίο χρησιμοποιούν πάρα πολύ οι ψευδοεπιστήμονες, οι τσαρλατάνοι. Δίνουν δηλαδή με ένα επιστημονικοφανή μανδύα, έτσι, διάφορες ψευδείς ειδήσεις, ακριβώς γιατί υπάρχει και αυτό το ρητό ότι αν δεν μπορείς να πείσεις τον άλλον, τότε μπέρδεψέ τον. Είναι αντίθετα όμως τα πράγματα. Τα πράγματα είναι πως το να μιλάς απλά, χωρίς τεχνικούς όρους, δεν σημαίνει ότι χάνεις από το κύρος σου. Δεν σημαίνει πως υπεραπλουστεύεις. Ίσα-ίσα δείχνει ότι έχεις κατανοήσει ένα επιστημονικό φαινόμενο αρκετά και άρα μπορείς να το κάνεις προσιτό και στο μη εξειδικευμένο κοινό. Το να κάνεις λοιπόν τις ιδέες σου προσβάσιμες στο κοινό, που δεν έχει το επιστημονικό υπόβαθρο, δεν είναι το ίδιο με το να υπεραπλουστεύεις. Άρα απλοποιούμε μέχρι εκεί που μπορούμε. Και τι σημαίνει μέχρι εκεί που μπορούμε? Γενικά υπάρχει ένας μεγάλος κανόνας στην επικοινωνία της επιστήμης και αυτός είναι ότι ο στόχος μας όταν μιλάμε απλά είναι ότι δεν μπορούμε ποτέ να είμαστε 100% σωστοί σε αυτό που θέλουμε να πούμε ή να γράψουμε. Ο στόχος μας όμως είναι να μην είμαστε λάθος, να μην φτάσουμε δηλαδή σε σημείο να πούμε κάτι το οποίο είναι πραγματικά λανθασμένο. Κάτι το οποίο δεν κάνουν προφανώς οι ψευδοεπιστήμονες και οι τσαρλατάνοι, γιατί εκεί δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Λοιπόν, όταν πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τεχνικούς όρους και jargon, τότε μην φοβάστε να χρησιμοποιείτε, να τους επεξηγείτε καταρχήν και να χρησιμοποιείτε αναλογίες ή παρομοιώσεις. Ας πούμε, το κύτταρο είναι ένα εργοστάσιο. Ή όταν μιλάμε για το ανθρώπινο γονιδίωμα, το DNA, μπορούμε να το παρομοιάσουμε σαν ένα βιβλίο, όπου οι σελίδες είναι τα γονίδια. Ή αν θέλουμε να εξηγήσουμε για τα εμβόλια mRNA, μπορούμε να πούμε ότι είναι μια συνταγή που δίνουμε, όπως όταν θέλουμε να φτιάξουμε ένα κομμάτι κέικ. Έτσι, γενικά βοηθάει πολύ το κοινό να καταλάβει, να κατανοήσει περισσότερο κάποιους επιστημονικούς όρους. Εδώ σας δείχνω ένα παράδειγμα που χρησιμοποιούμε εμείς στο εργαστήριο. Αυτό είναι ένα, όπως λέμε, κυταρικό μονοπάτι, το οποίο μελετάμε εμείς στο εργαστήριο της φυσιολογίας στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Εδώ σας δείχνω τι συμβαίνει σε ένα κύτταρο όταν αυτό στρεσαριστεί και πρέπει να αποφασίσει αν θα συνεχίσει να ζει ή αν θα αυτοκτονήσει. Το λεγόμενο UPR pathway. Πολλές φορές, λοιπόν, παραλληλίζουμε αυτή την πολύπλοκη δομή με το μετρό του Τόκιο. Δεν ξέρω αν βλέπετε το πόσο πολύ μοιάζουν και έτσι μπορεί να αντιληφθεί το κοινό την πολυπλοκότητα αυτού του κυταρικού μονοπατιού, βλέποντας μια εικόνα την οποία γνωρίζει ή τέλος πάντων του είναι πιο κοινή, πιο κοντά σε αυτόν.
Λοιπόν, ακόμα κάτι το οποίο θεωρώ σημαντικό είναι ότι πρέπει να προσέχουμε όταν θέλουμε να μιλήσουμε για ένα επιστημονικό θέμα, να μην γινόμαστε χήμαροι πληροφοριών, όπως το χήμαρο που βλέπετε εδώ. Είναι σημαντικό να κρατάμε ένα ή μερικά βασικά μηνύματα σε αυτό που θέλουμε να πούμε. Αυτό που λέμε keep it short and simple ή το KISS, όπως λέμε στην επιστήμη. Δηλαδή κάτι το κρατάμε απλό, με πολύ λίγα μηνύματα. Αυτά τα 3 βασικά σημεία, τα οποία προτείνει και η Αμερικανική Ένωση για την Προώθηση της Επιστήμης, η AAAS, όταν κάνει σεμινάρια ορθής επικοινωνίας της επιστήμης, προτείνει τα λεγόμενα 3 M's, memorable, meaningful and miniature, που τι σημαίνει? Σημαίνει να προσπαθήσεις, όταν θέλεις να μιλήσεις, αυτό που θα πεις να είναι αξέχαστο, να το θυμάται ο άλλος, να έχει κάποιο νόημα, να είναι relevant για αυτό, να τον ενδιαφέρει και σίγουρα να είσαι λακωνικός, να μην μιλάς, να μην χρησιμοποιείς 1000 διαφορετικά μηνύματα. Άρα, αν μπορώ να συνοψίσω, 4 συμβουλές από μένα είναι μην φοβάστε να χρησιμοποιείτε το storytelling, να χρησιμοποιείτε λοιπόν ιστορίες, να αποφεύγετε τους τεχνικούς όρους, αν πρέπει να τους χρησιμοποιήσετε τότε να τους επεξηγείτε και είναι πάντα καλό να χρησιμοποιούμε αναλογίες και μεταφορές και παρομοιώσεις και πάντα να κρατάμε την ομιλία μας απλή ή τέλος πάντων την παρουσίασή μας απλή με 3 βασικά σημεία. Έτσι, να είναι αξέχαστη, με νόημα και λακωνική. Και βέβαια, όταν το κάνουμε αυτό, να θυμόμαστε ότι ο κόσμος πρέπει να νοιάζεται για αυτό το οποίο θέλουμε να πούμε, πρέπει να το κάνουμε σχετικό σε αυτόν και ότι δεν θα μπορούμε ίσως να είμαστε 100% σωστοί, αλλά ποτέ να μην πούμε κάτι το οποίο είναι πραγματικά λάθος. Λοιπόν, σε έναν κόσμο όμως που βομβαρδιζόμαστε από πληροφορία, από παντού, από την τηλεόραση, από το διαδίκτυο, από τους χίλιους μύριους ειδικούς, πώς ξέρουμε την επιστημονικά έγκυρο και τι δεν είναι, πώς επιλέγουμε ποια είναι η πληροφορία την οποία θα προωθήσουμε και θα επικοινωνήσουμε. Και εδώ, έτσι, πολύ απλά, θα σας πω λοιπόν μια ιστορία, έτσι, μικρή ιστορία. Ας πούμε ότι αυτός εδώ είναι ο Γιώργος. Έτσι. Λοιπόν, ο Γιώργος κάποια στιγμή δεν νιώθει καλά, πάει στο γιατρό, και ο γιατρός του κάνει εξετάσεις και καταλήγει πως ο Γιώργος έχει την ασθένεια Α, η οποία, ας πούμε, ασθένεια Α, ότι είναι σοβαρή και απαιτεί συγκεκριμένη αγωγή. Κάτι το οποίο δεν αρέσει στο Γιώργο. Γι' αυτό ο Γιώργος καταφεύγει και σε έναν δεύτερο γιατρό, ο οποίος και πάλι καταλήγει στην ίδια διάγνωση, ότι είναι η ασθένεια Α. Το ίδιο κάνει και ένας τρίτος γιατρός στον οποίο πάει και ένας τέταρτος γιατρός στον οποίο πάει. Και ο Γιώργος συνεχίζει έως ότου βρίσκει έναν γιατρό, ο οποίος λέει στον Γιώργο ότι όχι, στην πραγματικότητα η ασθένεια Α δεν υπάρχει. Είναι κάτι το οποίο το δημιούργησαν τα μίντια. Και αυτό που έχει είναι η ασθένεια Β, η οποία είναι πολύ απλή και μπορεί να θεραπευτεί με τη βοήθεια, δεν ξέρω, ομοιοπαθητικών φαρμάκων και αποτοξίνωσης. Ο Γιώργος τώρα έχει επιτέλους ηρεμήσει με αυτή τη διαφορετική διάγνωση, γιατί όλοι θέλουμε να ακούσουμε αυτό το οποίο ευχόμαστε, τα καλά νέα, έτσι. Αν όμως πιστέψει αυτό, ενώ στην πραγματικότητα όλα δείχνουν ότι η πιθανότητα έχει την ασθένεια Α, έτσι, τότε ο Γιώργος μπορεί να έχει η πρόγνωσή του να μην είναι καλή και μπορεί εν τέλει, ας πούμε, και να πεθάνει. Το να ελπίζεις λοιπόν ότι έχεις κάτι το οποίο είναι καλύτερο, έτσι, δυστυχώς δεν αλλάζει και τη διάγνωση. Μπορείς όμως να βρεις έναν γιατρό, ο οποίος θα σου πει αυτό που θέλεις να ακούσεις, έτσι, ή έναν επιστήμονα. Άρα, ποιον γιατρό μπορούμε να εμπιστευτούμε, ποιον επιστήμονα μπορούμε να εμπιστευτούμε? Να σας πω εδώ ότι στην επιστήμη και στην ιατρική τίποτα δεν είναι 100% σίγουρο. Αυτή είναι η αλήθεια. Υπάρχει όμως κάτι το οποίο ονομάζεται επιστημονική συνένεση. Και είναι κάτι το οποίο μας βοηθάει να πούμε με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση τι πραγματικά συμβαίνει και ποια μπορεί να είναι τελικά η σωστή διάγνωση. Αν μιλήσεις, ας πούμε, με 50 γιατρούς, έτσι, και 25 σου πούν ότι έχεις την ασθένεια Α, ενώ οι άλλοι 25 σου πούν ότι έχεις κάτι άλλο, τη Β, τότε είναι εμφανές ότι η γνώση σχετικά με τη συγκεκριμένη ασθένεια δεν έχει κατοχυρωθεί ακόμα. Άρα η απάντηση είναι δεν γνωρίζουμε. Και, όταν όμως οι πλήστοι γιατροί και επιστήμονες κλείνουν προς μία εξήγηση, με μόνο λίγες φωνές να αντιτίθενται, τότε λέμε πως αυτό το φαινόμενο έχει φτάσει σε αυτό που ονομάζουμε επιστημονική συνένεση. Και η επιστημονική συνένεση επιτυγχάνεται όταν υπάρχουν πολλά δυνατά στοιχεία, δεδομένα, τα οποία υποστηρίζουν ένα συγκεκριμένο φαινόμενο. Έτσι. Οπότε οι επιστήμονες συμφωνούν ότι το φαινόμενο αυτό, η εξήγηση αυτή, προσεγγίζει την αλήθεια. Τέλος πάντων, όσο πιο αντικειμενική αλήθεια. Άρα, δεν έχει σημασία ποια εξήγηση θα θέλαμε ή ποια είναι πιο ευχάριστη ή ποια είναι πιο αρεστή.
αλλά πια προσεγγίζει περισσότερο την αλήθεια. Τώρα, αν λοιπόν οι περισσότεροι επιστήμονες, οι περισσότερες μελέτες και τα δεδομένα, οι ειδικοί δείχνουν ότι δεν ξέρω, ότι τα εμβόλια έναντι της COVID είναι αποτελεσματικά και ασφαλή, ή ότι η κλιματική αλλαγή είναι πραγματική, ή ότι η ακτινοβολία 5G δεν προκαλεί καρκίνο, ή ότι τα εμβόλια δεν προκαλούν αυτισμό, έτσι, τότε σε αυτά τα θέματα λέμε πως έχουμε συνένεση. Το γεγονός ότι, παραδείγματος χάρη, ο πρώην πρόεδρος της Αμερικής δεν συμφωνεί και δεν πιστεύει ότι τα εμβόλια δεν προκαλούν αυτισμό, αυτό δεν έχει καμία σημασία. Έτσι, σε όποια θέση και να βρίσκεσαι ή όσο δυνατά και να φωνάζουν κάποιες μεμονωμένες φωνές, αυτό δεν αλλάζει την πραγματικότητα. Έτσι. Η πραγματικότητα αλλάζει μόνο εάν έρθουν στο φως πραγματικά δυνατά δεδομένα, τα οποία δείχνουν κάτι διαφορετικό. Και εδώ θα έρθω σε ακόμα ένα απόφθεγμα από τον μεγάλο Κάρλ Σέιγκαν, ο οποίος είχε πει κάποτε ότι οι υπερβολικοί ισχυρισμοί απαιτούν και υπερβολικά επίπεδα αποδείξεων ή αποδεικτικών στοιχείων. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η επιστημονική συνένεση δεν είναι δόγμα σε καμία περίπτωση. Δεν είναι το τέλος της επιστημονικής διερεύνησης. Αν όμως κάτι αντιτίθεται στην πληθώρα δεδομένων που έχουν καθορίσει αυτή την επιστημονική συνένεση, τότε για να διαφοροποιηθεί ή για να αναιρεθεί η συνένεση, απαιτούνται σκληρά αποδεικτικά στοιχεία και όχι απλά δυνατές φωνές στα κανάλια ή στο ίντερνετ ή στο Twitter ή δεξιά και αριστερά. Γενικά, επίσης, να θυμόμαστε ότι ο επιστημονικός σκεπτικισμός, όπως λέμε, είναι απίστευτα υγιής και είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνεται και έτσι προχωράει η επιστήμη. Ο χώρος όμως, για να υπάρχει αυτός ο σκεπτικισμός και το debate το επιστημονικό, είναι τα επιστημονικά συνέδρια. Δεν είναι σε καμία περίπτωση τα κανάλια των τηλεοράσεων, έτσι, γιατί απαιτούν αυτοί οι οποίοι το κάνουν να έχουν ένα επιστημονικό υπόβαθρο, να έχουν γνώσεις τεχνικές, το οποίο είναι κάτι που το ευρύ κοινό δεν έχει και φυσικά δεν οφείλει και να έχει, έτσι. Λοιπόν, πολλές φορές όμως αυτές οι μεμονωμένες φωνές, οι δυνατές φωνές, οι αντιφατικές που αντιτίθεται στη συνένεση, μπορεί να μπερδέψουν το κοινό. Και μπορεί να κάνουν το κοινό να θεωρεί ότι υπάρχει μια πραγματική διχογνωμία απόψεων, εκεί που δεν υπάρχει. Σας δίνω εδώ το παράδειγμα, ας πούμε, της κλιματικής αλλαγής, όπου υπάρχει μια πολύ δυνατή συνένεση, την υπολογίζουμε περίπου στο 97% των επιστημόνων που υποστηρίζουν το φαινόμενο, με ένα 3%, αν όχι λιγότερο, να αντιτίθεται. Όταν όμως τα media δίνουν ένα βήμα, όπου αυτό το βήμα είναι 50-50 ή περισσότερο, έτσι, μεταξύ αυτών των φωνών, τότε τι συμβαίνει? Αρχίζει να πιστεύει και ο κόσμος ότι υπάρχει διχογνωμία ανάμεσα στους επιστήμονες, ενώ αυτή η διχογνωμία στην πραγματικότητα δεν υπάρχει και η απάντηση της επιστήμης είναι ξεκάθαρη. Επίσης, μερικές φορές, στην προσπάθειά τους και οι δημοσιογράφοι να σεβαστούν αυτές τις βασικές αρχές της δημοσιογραφίας, όπως πολύ ωραία μου εξήγησε η Χριστιάνα, η αρχή της αντικειμενικότητας, έτσι, πέφτουν μερικές φορές στην παγίδα στο να παρουσιάζουν φωνές, οι οποίες απέχουν πολύ από τη συνένεση, ακριβώς για να ακουστεί αυτό που λέμε και η αντίθετη άποψη. Όπως είπαμε όμως και πριν, η αντίθετη άποψη, το επιστημονικό debate, γίνεται στα επιστημονικά μετερίζια και δεν πρέπει να γίνεται μπροστά, ας πούμε, από ένα κανάλι ή στην τηλεόραση, ακριβώς επειδή, όπως είπαμε, απαιτείται ειδίκευση και τεχνικές λεπτομέρειες και ειδικές συνθήκες. Λοιπόν, άρα, πώς ξέρουμε λοιπόν ποια είναι η επιστημονική συνένεση γύρω από ένα θέμα, ποιος θα μας ενημερώσει, σε ποιον πρέπει να απευθυνθούμε? Εδώ η απάντηση δεν είναι τόσο δύσκολη. Πρέπει να ψάχνουμε πληροφορίες οι οποίες προέρχονται και οι οποίες επικοινωνούνται από επίσημες επιστημονικές εταιρείες, από επίσημους συλλόγους, από τους επίσημους φορείς. Γιατί εκεί και μόνο υπάρχει ένα πλήθος ειδικών, οι οποίοι έχουν αναλύσει τη βιβλιογραφία και μπορεί να αποφανθεί με αρκετή αυτοπεποίθηση σχετικά με ένα επιστημονικό θέμα. Επίσης, οι φορείς αυτοί πρέπει να θυμόμαστε πως παρακολουθούν πάρα πολύ στενά τη βιβλιογραφία και συνεχώς εξυγχρονίζουν τις οδηγίες τους. Ποιοι είναι αυτοί οι οργανισμοί? Εδώ σας δείχνω μόνο μερικούς: τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, το FDA, το Ευρωπαϊκό Κέντρο Πρόληψης και Ελέγχου Νόσων, ειδικά όσον αφορά τώρα, παραδείγματος χάρη, τα εμβόλια. Άρα, εμπιστοσύνη στους θεσμούς, άντληση πληροφορίας από αυτές τις πηγές. Εδώ πέφτει και ένα μεγάλο βάρος και σε εμάς, τους ερευνητές, τους επιστήμονες, όταν βγαίνουμε στα μέσα, όταν μας καλούν οι δημοσιογράφοι, αυτό που πρέπει να μεταφέρουμε δεν είναι δική μας άποψη τελικά, αλλά είναι η επιστημονική συνένεση όπου βρίσκεται μέχρι εκείνο το συγκεκριμένο σημείο. Και θέλω να τελειώσω με αυτό εδώ, με το ρητό που λέει ότι ένα ψέμα έχει κάνει το γύρο του κόσμου, ενώ η αλήθεια καημένη προσπαθεί ακόμα να δέσει τα κορδόνια της. Και τι εννοούμε με αυτό? Εννοούμε ότι γενικά, δυστυχώς, οι ψευδείς ειδήσεις κυκλοφορούν ταχύτατα, ανεξέλεγκτα.
Ενώ η αλήθεια, ακριβώς επειδή απαιτεί επαλήθευση, σωστή επικοινωνία και έχει και κάποιους περιορισμούς, καθυστερεί. Και αυτό μεγαλώνει ακόμα περισσότερο την ευθύνη που έχουμε κυρίως οι επιστήμονες, αλλά και οι δημοσιογράφοι και όλοι εμείς που διαδίδουμε την επιστήμη, να διαδίδουμε μόνο αξιόπιτες πληροφορίες. Αν κάνουμε ένα παραστράτημα, η διάδοση μιας λανθασμένης ιατρικής πληροφορίας θα τρέξει με ανεξέλεγκτους ρυθμούς, θα προκαλέσει σύγχυση και μπορεί τελικά να κοστίσει και ζωές. Ας αναλογιστούμε λοιπόν όλοι το μερίδιο της ευθύνης που μας αναλογεί και να προσπαθήσουμε να διαδίδουμε μόνο έγκυρες πληροφορίες. Και με αυτό εδώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και με χαρά να απαντήσω οποιασδήποτε πορείες ή ερωτήσεις υπάρχουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μυρτάνη. Εξαιρετική παρουσίαση, ενδιαφέρουσα. Θέλω να δώσω τώρα το βήμα σε όποιον θέλει από το κοινό. Αν θέλετε να ρωτήσετε κάποια ερώτηση, κάποια διευκρινιστική ερώτηση, μπορείτε να ανοίξετε το μικρόφωνο σας, να ρωτήσετε απευθείας στην Dr. Pierry ή να το γράψετε στο chat, αν προτιμάτε, και μπορώ να μεταφέρω εγώ τις ερωτήσεις σας. Να δώσουμε Ελπίζω να ήταν κατανοητό. Μια χαρά, μια χαρά. Να δώσουμε έτσι ένα λεπτό να σκεφτούν ίσως τα άτομα που είναι μαζί μας, αν έχουν κάποια ερώτηση. Όπως είπα και πριν, μπορείτε να ανοίξετε το μικρόφωνο σας, αν θέλετε να ρωτήσετε απευθείας. Οκ, βλέπω εδώ ότι καμία ερώτηση, όλα πολύ χρήσιμα. Χαίρομαι πολύ. Αυτό που θέλουμε πάντα να ακούμε, έτσι. Ελπίζω λοιπόν αυτό να σημαίνει ότι δεν βαρέθηκε ο κόσμος και έφυγε, αλλά ότι ίσως ήταν κατανοητό. Πολύ καλά, ευχαριστώ. Πολύ καλά. Να αναφέρω επίσης ότι η συγκεκριμένη παρουσίαση θα αναρτηθεί και στο YouTube. Θα τα ανακοινώσουμε μέσα από τα δικά μας κανάλια, από τους οργανισμούς που ανέφερα και πριν, που εμπλέκονται στο project Jourti. Οπότε, αν θέλετε, σίγουρα θα μπορείτε να ξαναδείτε τη συγκεκριμένη παρουσίαση. Νομίζω είχε αρκετά έτσι, χρήσιμα tips, που νομίζω θα ήταν καλή ευκαιρία, αν θέλει κάποιος να ξαναδεί την παρουσίαση. Θα έχει την ευκαιρία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Μυρτάνη. Εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και καλή συνέχεια στο εργαστήριο. Ευχαριστούμε.